Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και σήμερα, κυρίες μου, στο Πολιτικό Θέατρο. Να περάσετε καλά. Καλώς ήρθατε, κυρίες και κύριοι. Δυο κουβέντες για την εκπομπή μου, για αυτούς που για πρώτη φορά ανοίξαν το ραδιοφωνό τους και συντονιστήκαν στο Sky 92 και 6. Επειδή, κυρία μου, η εκπομπή μου ανατρέχει σε πολλά επεισόδια, εποχές, γεγονότα, ελόγω μου θα σας πληροφορώ με σε άκρες για το που βρισκόμαστε και γιατί. Η εκπομπή μου μόνο υπόθεση δεν έχει. Κατά τα άλλα όμως έχει μουσική, χορό, τραγούδι, γιατί θέλει και έτσι λέει να το ρίξει λίγο έξω. Θέλω να πω, κυρία μου, ότι αυτή η εκπομπή δεν είναι δυνατόν να τεθεί επί περιορισμών. Τι μας συμβαίνει όταν σκεφτόμαστε κάτι που δεν το χωράει ο νους μας? Μας τρίβει, κυρία μου, μάλιστα μας τρίβει. Τι κάνουμε όταν θέλουμε να πούμε κάτι και η κουβέντα δεν το χωράει? Το στρίβουμε στο χορό, κυρία μου. Μάλιστα. Τώρα, κυρία μου, την εκπομπή αυτή την έχω δηλώσει εδώ στο ραδιόφωνο τουλάχιστον σαν κωμωδία. Οποιαδήποτε ομοιότης με δράμα, σας το λέω, είναι εντελώς συμπτωματική. Πολιτικό θέατρο, κυρία μου, πολιτικό θέατρο. 300 ηθοποιοί επί σκηνής, 2.000 κομπάρσι και άλλοι τόσοι παρατρεχάμενοι, 1.500 τεχνικοί, φροντιστές, ηλεκτρολόγοι, ηλεκτρονικοί και κάμεραμαν και άλλοι τόσοι μακιγέρ για να φροντίσουν τη μεταμόρφωση πολιτικών ηθοποιών από ανθρώπους σε γαϊδάρους και άλλα πτηνά και ζώα του δάσους, κυρία μου. Από ό,τι βλέπω τα έχουν καταφέρει πάρα πολύ καλά. Υπερτερούν τα γαϊδούρια, τα μουλάρια και οι κότες. Όμως, κυρία μου, τα κουστούμια είναι της διάσημης Goldman Sachs και άλλων ξένων οίκων αξιολόγησης. Είναι στα μέτρα τους, κυρία μου, και πολύ φανταχτερά. Ιδιαίτερα οι ουρές τους είναι πολύχρωμες και πιτσιλουτές. Είναι μούρλια, κυρία μου, μούρλια. Η σκηνοθεσία τώρα. Η σκηνοθεσία είναι της διάσημης και μεγάλης για λίγους βέβαια της Αμερικανοεβραίικης μασονίας που μας ευεργετεί τα τελευταία 200 χρόνια με τα εγκλήματά της κατά της ανθρωπότητας. Είναι, κυρία μου, ανθρωπιστική οργάνωση. Κάνει δικτατορίες, φέρνει μνημόνια στους λαούς, φέρνει φτώχεια, πείνα, κάνει πολέμους, φέρνει λοιμούς, καταποντισμούς, δολοφονεί μικρά παιδιά και γενικά ισοπεδώνει, κυρία μου, στην κυριολεξία ό,τι δεν της φέρνει κέρδος. Μην νομίζετε, κυρία μου, είναι καλή η μασονία. Κάνει θεάρεστο έργο. Να, αν θέλετε, μπορείτε να ρωτήσετε και τους πολιτικούς μας. Αυτοί ξέρουν, θα σας πούν. Είναι οπαδοί τους. Το σενάριο τώρα. Το σενάριο το επιμελήθηκε προσωπικά και ιδιαίτερα με μεγάλη επιτυχία για αυτούς, όχι για μας, η Άγγελα η Μέρκελ. Μην νομίζετε, κυρία μου, το σενάριο δεν είναι ότι κι ό,τι, είναι σοφό. Η Άγγελα είναι σοφή, γι' αυτό είναι σαν κουκουβάγια. Μη γελάτε, κυρία μου, μη γελάτε, δεν είμαστε για γέλια. Η κουκουβάγια είναι πουλί. Καλύτερα θα ήταν να ήταν καρακάξα. Δεν το νομίζω.
κυρία μου, 10.850.000 Έλληνες παρακολουθούν αυτήν την παράσταση με κομμένη την ανάσα, κυρία μου, και επιβάλλεται να χειροκροτούν. Επιβάλλεται, κυρία μου, να γελούν και να ζητοκραυγάζουν οικειοθελώς. Μάλιστα, αλίμονο. Το επέβαλε και αυτό η Τρόικα στην κυβέρνηση στα πλαίσια της ψυχαγωγίας των Ελλήνων, και έτσι η κυβέρνηση κατέβασε νομοσχέδιο με τις απαραίτητες τροπολογίες για την κάλυψη των υπουργών περί ευθύνης εαυτών και αλλήλων, και έτσι βάσει του άρθρου 425/26 Παύλα 13 υποχρεούμαστε να γελούμε φωναχτά. Να γελούμε και να ζητοκραυγάζουμε. Και να συμμορφωνόμαστε, κυρία μου, σαν έντιμοι πολίτες με τον νόμο. Όσοι δεν γελούν, και είναι κακοπιά στοιχεία, ξέρετε, αναρχικοί, κομμουνιστές και το χειρότερο είναι Συριζέοι. Αυτό, κυρία μου, είναι βαρύ και η τιμωρία είναι πολύ σκληρή. Τέλος, κυρία μου, οι παραβάτες τιμωρούνται με επιπλέον φορολογία, που είναι λογικό βέβαια και επικερδές για τον κύριο Στουρνάρα, που τρίβει τα χέρια του από τη χαρά και την συγκίνηση. Ο αναρχισμός τιμωρείται, κυρία μου, και αν αποδειχθεί ότι είσαι ΣΥΡΙΖΑ, τότε, κυρία μου, τα πράγματα δυσκολεύουν. Η τιμωρία είναι σκληρή. Θα παραδοθεί στον Άδωνη Γεωργιάδη ή στον κύριο Πρετεντέρη. Η κυβέρνηση σου δίνει την δυνατότητα να επιλέξεις εσύ ποιος από τους δυο θα σε διαφωτίσει περί δημοκρατίας και μνημονίου. Του τέστην, κυρία μου, την έχεις βάψει για τα καλά. Σας ενημερώνω, κυρία μου, ότι απαγορεύονται τα σπόρια εντός της αιθούσης. Η κυβέρνηση δεν έχει λεφτά για την καθαριότητα της αίθουσας. Το επέβαλε και αυτό η Τρόικα στα πλαίσια των περικοπών και το κλέψιμο Ελλήνων πολιτών. Όποιος, κυρία μου, συλληφθεί να κάνει χρήση τέτοιων καρπών θα τιμωρείται βάσει του νόμου και βάσει του άρθρου 43-45/26 παράγραφος 13 για ασέβεια και καταστροφής της ιδιοκτησίας της κυβερνητικής περιουσίας, της περιουσίας δηλαδή των υπουργών, πρωθυπουργών, βουλευτών και άλλων βουλευτών, βόλευτων, που μας κατσικώθηκαν και δεν λένε να φύγουν να μας αδειάσουν τη γωνιά, μήπως και δούμε καμιά σπριμέρα κακόχρονο να έχουν οι καλοί καντζαρέοι. Και έτσι, κυρία μου, άνοιξε η αυλαία ανάστατο το πολιτικό θέατρο, κυρία μου, στις τελευταίες παραστάσεις του. Ο Βαγγέλης ο Μουλαράτος μάζεψε την αγέλη του και τους μουλαρομίλησε όλους για να σταματήσει το φευγιό της αγέλης του προς τον Αλέξη τον Σιριζάτο, που τον τελευταίο καιρό γέμισε το κοτέτσι του από αδέσποτα πολιτικά ζώα και άλλα πετεινά, κυρία μου. Ο λόγος του, κυρία μου, ήταν πολύ πολιτισμένος. Ήταν βαρισίμαντος και πολιτισμένος. Άλλοι από συγκίνηση πέταξαν καρέκλες, άλλοι πέταξαν τραπέζια και άλλοι πέταξαν το διπλανό τους. Ο καθένας ό,τι έβρισκε πετούσε. Πολιτισμένα πράγματα. Θυμήθηκαν, κυρία μου, τα παλιά και τραγούδησαν και συγκινήθηκαν. Τραγούδησαν και το γνωστό άσμα, όχι άσθμα, άσμα, να το βάλω να το ακούσετε. Ο ήλιος
ο πράσινος ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ομπρός στον αγώνα για μια Ελλάδα ελεύθερη, σοσιαλιστική. Ελάτε μαζί μας και όλοι αδερφωμένοι να πάμε μπροστά. Κι αν μας σταθούν εμπόδιο σ' αυτή μας την πορεία, το δίκιο μας φωτιά. Πληρωμένες δρομφές, πληρωμένα σπαθιά, ο λαός των Ελλήνων πήρα πώς μας πια, δεν θα πείσει ποτέ. Τραγούδισαν, κυρία μου, ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη και μας οδηγεί, και κλάψαν όλοι μαζί αγκαλιασμένοι. Τι να πει κανείς για το γατάκι της Αλληνής, κυρία μου. Μαζί οι αγρότες και οι φοιτητές. Φτάνει, κυρία μου, φτάνει. Δεν είναι για χόρταση. Το άσμα, κυρία μου, έγινε άσθμα τελικά για πολλούς. Ήταν, κυρία μου, όλοι πολύ συγκινημένοι. Ο λόγος του Βαγγέλη του Μουλαράτου ήταν πολύ συγκινητικός. Σε αυτήν τη μάζοξη βρέθηκαν πολλοί νοσταλγοί της Ρεμούλας και παλαιοί των ημερών που λένε, κυρία μου, κομματόσκυλοι, και άλλοι παρατρεχάμενοι πρασινομούλαροι. Πρασίνησε, κυρία μου, η σκηνή, βεβαίως, σε αυτό το έργο. Όχι που δεν θα πηγαίναν. Ο Λύκος, κυρία μου, στην Αντάρα χαίρεται. Ο Λύκος λέει, την τρίχα κι αν αλλάξει, δεν την αλλάζει το χούι του. Έτσι λέγανε οι αρχαίοι μόν πρόγονοι, και σοφά λέγαν. Από αυτή τη μάζοξη, κυρία μου, κάποιοι έλειπαν γιατί μας άφησαν χρόνους ζωή σε μας, και κάποιοι δεν μπορούσαν να πάνε γιατί είχαν άλλες υποχρεώσεις. Άλλοι πάλι δεν πήγαν στην παράσταση γιατί τους μπουζουριάσαν και βρίσκονται πίσω από κάποια κάγκελα που δύσκολα παραβιάζονται. Άδικο, κυρία μου. Και τι κάνανε οι άνθρωποι? Τι κάνανε? Κλέψανε. Τι κλέψανε? Πώς κλέψανε? Κλέψανε? Δεν κλέψανε? Πώς κλέψανε? Τι κλέψανε? Μόνο αυτοί κλέψανε? Αυτό είναι το παραπονό τους, κυρία μου. Ότι δεν κλέψανε μόνο αυτοί. Βέβαια δεν σταμάτησαν, η παράσταση συνεχίστηκε. Ξαναθυμήθηκαν τα ωραία χρόνια, κυρία μου. Τα δώστα όλα τσοβόλα, το Πασόκ στην κυβέρνηση, ο λαός στην εξουσία και ένα σωρό άλλα τέτοια θεατρικά τρέιλερ που διαφημίζουν μια παράσταση. Είχε πολύ παλμό το έργο, κυρία μου, και πολλές φωνασκίες. Τα γαυγίσματα και τα μουλαρίσματα ακούστηκαν και εκτός του θεάτρου. Κατά τα άλλα όμως, κυρία μου, συμφώνησαν ότι έπρεπε να ζητήσουν τον λόγο από το λαό που δεν έκανε καλά την δουλειά του. Διότι τι έφταιγε το Πασόκ? Το Πασόκ ήταν στην κυβέρνηση, αλλά ο λαός ήταν στην εξουσία. Υπήρχε και συμβόλαιο, το συμβόλαιο με το λαό που λέμε, που τα λέει όλα καθαρά. Κύριοι, είστε στην εξουσία, είπαν. Γιατί δεν κάνατε καλά τη δουλειά σας? Γιατί? Εμείς τη φταίμε? Όχι, δεν τα φάγαμε εμείς. Εσείς τα φάγατε. Καλά να πάθετε, μας είπαν. Από αυτή την παράσταση έλαμψε δια της απουσίας του, κυρία μου, ο Γεωργάκης ο Ποντικομούστακος. Ο Ποντικομούστακος, ο Γεωργάκης έλειπε. Τι να κάνουμε? Είχε ένα τύχημα το παιδί. Τώρα κουτσομπολιά θα κάνουμε, κυρία μου? Μα τι κοτσομπόλες που είστε. Άντε καλά, είμαι κι εγώ λίγο. Όπως πήγαινε λοιπόν με το ποδήλατο στο δρόμο, κυρία μου, και έκανε ορθοπεδαλιά, τρομάρα να του έρθει, του φάνηκε παράξενο πως γίνεται να γυρνάνε οι ρόδες. Έτσι λοιπόν
έβαλε τα δαχτυλάκια του στις ακτίνες της ρόδας και έπεσε το παιδί. Ακόμα δεν μπορεί να καταλάβει, κυρία μου, πώς είναι δυνατόν ενώ τρέχει ένα ποδήλατο να γυρνάνε οι ρόδες του. Όλο το απόγευμα στο νοσοκομείο το σκεφτόταν και απορούσε. Μάταια η μαμά του, η Μουλαρίνα, τον εξηγούσε ότι δεν πρέπει να βάζει τα δαχτυλάκια του σε αντικείμενα που γυρίζουν. «Δεν πρέπει, παιδί μου», του έλεγε, «να βάζεις τα δαχτυλάκια σου σε τέτοιες τρυπούλες. Είδες τι έπαθες την άλλη φορά που έβαλες τα χεράκια σου στον κάδο του μίξερ. Αν το ξανακάνεις, δεν θα σου ξανακάνω κέικ και θα σου πάρω και το ποδήλατο». Έτσι του είπε η μαμά του, η Μουλαρίνα, και τον χάιδεψε στοργικά το τετράγωνο κεφαλάκι του. «Κυρία μου». Πολύ λυπήθηκαν κάποιοι νοσταλγοί της Ρεμούλας, κυρία μου, που από την Αγέλη και από αυτή τη μάζοξη έλειπε ένα πολιτικό κλεφτρόνι. Ξέρετε ποιον λέω? Τον Τζοχατζό, τον Μουλαράτο. Ναι, αυτόν, τον Ρεμουλάτο. Τι να κάνουμε, κυρία μου, τι να κάνουμε? Και εμείς στεναχωρηθήκαμε. Και το συμπονούμε, βεβαίως, μαζί τους. Το τι παλμό είχε, κυρία μου, αυτή η παράσταση και το τι συγκίνηση δεν μπορώ να την περιγράψω. Τι να πεις, κυρία μου, σε αυτή την παράσταση μόνοι τους παίζανε και μόνοι τους τα βλέπανε. Το τι χειροκρότημα ρίξανε δεν λέγεται. Λέγεται μάλιστα ότι τα χέρια τους κατακοκκίνησαν από τα παλαμάκια. Τα έχουν και αδούλευτα και τους πονάνε. Μάλιστα, κυρία μου, μην παραξενεύεστε, τους πονάνε. Ακόμη και μέχρι τώρα τους πονάνε. Τώρα, κυρία μου, πολλοί δημοσιογραφικοί κύκλοι και άλλα κουτσομπολιά λένε ότι ο Αλέξης ο Συριζάτος θύμωσε πολύ με τα καμώματα του Βαγγέλη του Μουλαράτου. Κατ' εμέ έχει δίκιο ο Αλέξης ο Συριζάτος. Τι θες, κύριε, συγγνώμη, τι θες? Ρε ζώο, αφού τα έδιωξες τα κτίνη, πώς τα θες πάλι πίσω? Να φύγουν από τα άλλα ζώα και να έρθουν στα δικά σου ζώα? Γίνεται? Δεν γίνεται. Όχι, δεν γίνεται. Δεν είναι σωστό. Από την άλλη, κυρία μου, ο Αλέξης ο Συριζάτος είναι όλο καμάρι. Βλέπει τη φουντωτή ουρά του και φουσκώνει το κατακόκκινο λυρί του. Η ουρά του είναι κόκκινη με πορτοκαλί πιτσίλιες και πράσινες γραμμές στις φτερούγες του, που στο τέλος τα φτερά του κιτρινίζουνε. Παράξενο κοκόρι ο Αλέξης ο Συριζάτος. Έχει ωραίο και καθαρό κοτάρισμα. Δεν πάβει όμως, κυρία μου, να είναι κόκορας Συριζάτος. Ο Αλέξης ο Συριζάτος είναι όλο σκέρτσο, κυρία μου, όχι που δεν θα ήταν. Δεν θα αφήσει εύκολα να του φύγουν τα ζώα που ήρθαν στο κοτέτσι του. Θα κάνει το κάθε τι για να τα κρατήσει κοντά του, κυρία μου. Δεν είναι σαν το Βαγγέλη, το Μουλαράτο, που λέει έτσι μια και μετά ξελέει. Έχει ήθος. Βεβαίως, ο Αλέξης ο Συριζάτος έχει ήθος και διάκριση. Θα μου πεις τώρα, ήθος και διάκριση τα πολιτικά ζώα? Όχι, δεν γίνεται, κυρία μου, γιατί δεν έχουν. Έχεις δει μουλάρια στην ανηφόρα, κυρία μου? Να δείτε
Εκεί θα καταλάβετε, πηγαίνουν στην άκρη του γκρεμού για να μας φοβήσουν. Τέτοια είναι. Τώρα βέβαια ο Αλέξος Συριζάτος δεν μασάει κιόλας. Σου λέει θα μας πάρει τα ζώα που με τόσο κόπο μαζέψαμε από το παχνί του Βαγγέλη του Μουλαράτου. Μπριτς. Κονταρίζει 3 φορές και έρχεται κοντά του η Μπιρμπίλα η Κωνσταντίνα. Ναι κυρία μου, 3 φορές. Με 2 φορές, με 2 κοταρίσματα έρχεται η Μπιρμπίλα η Διωτίνα. Ξέρετε η Ξανθούλα αυτή με τις κόκκινες και πορτοκαλί πιτσιλιές στη φουντοτίγουρά της. Μόλις βλέπουν την Μπιρμπίλα την Κωνσταντίνα, φόβος τους πιάνει κυρία μου και τρόμος. Είναι ο φόβος και ο τρόμος των μουλαριών και των χαϊδάρων. Οχοχοχ, φεύγω λέει ο ένας, ο μεγάλος, ο γαϊδαράκος. Όχι αυτήν, ξεφωνίζει, μου μυρμηγκιάζει το γαϊδουροκέφαλο. Ο Μαρκογαϊδαράκος όπου φύγει φύγει, θα μου έρθει κόλπος, έτσι λέει. Και πιλαλώντας χάθηκε μέσα στη σκηνή του θεάτρου μαζί με τα άλλα ζώα, κυρία μου. Ο Βαγγέλης ο Μουλαράτος είναι σαν βρεγμένος γάτος. Έχει την ουρά στα σκέλια και λούζεται με κρύο υδρότα, κυρία μου, και παρακαλεί να γυρίσουν τα πολιτικά ζώα πίσω στο παχνί του για να αποτελειώσουν αυτό που άρχισαν εδώ και πολλά χρόνια. Θέλουν, κυρία μου, να ξαναπάρουν την εξουσία για να αποτελειώσουν αυτό που άρχισαν και δεν πρόλαβαν. Να τελειώσουν μια ώρα ορχύτερα θέλουν. Δεν πρόκαμαν, βλέπετε, που έλεγε και ο αείμνηστος Φλωράκης. Μην νομίζετε, κυρία μου, είναι υπεύθυνα πολιτικά ζώα. Δεν θέλουν να κάνουν μισές δουλειές. Είπαν θα ξεπουλήσουν τη χώρα και θα την ξεπουλήσουν, σίγουρα πράγματα. Πάντως, κυρίες και κύριοι, η παράσταση συνεχίζεται. Δεν τελείωσε ακόμη. Εγώ, κυρία μου, θα είμαι εδώ μαζί σας και θα σας ενημερώνω για κάθε εξέλιξη που θα έχουμε σε αυτήν την πολιτική θεατρική σκηνή. Τα καταγράφω με το δικό μου τρόπο και θα σας την παρουσιάζω πότε σαν κωμωδία και πότε σαν δράμα. Αυτό θα κάνω εγώ. Εσείς, κυρία μου, εσείς, κυρίες και κύριοι, μην κάθεστε στους καναπέδες σας. Αντισταθείτε. Αντισταθείτε και αψηφίστε τους. Εσείς, εμείς έχετε και έχουμε την δύναμη να τους σταματήσουμε, να τους σταματήσετε. Ας μην τους αφήσουμε να κάνουν ό,τι θέλουν. Ας μην αφήσουμε κανέναν να ξεπουλήσει τη χώρα μας. Ας μην αφήσουμε κανέναν να κάνει δουλειές τέτοιες που είναι βρώμικες. Ας μην τους αφήσουμε να μας παραδώσουν στα χέρια άθλιων ευρεομασόνων που τόσο πολύ θέλουν να μας υποδουλώσουν και να μας μαγαρίσουν, κυρία μου. Όλοι αυτοί οι καλοί καντζαρέοι. Ας είμαστε, κυρία μου, ενωμένοι, αλληλέγγυοι, έτσι όπως είναι οι υπερήφανοι Έλληνες. Ας παραμείνουμε Έλληνες, κυρία μου. Ας κρατήσουμε τις παραδόσεις μας, ας κρατήσουμε τον πολιτισμό μας, ας κρατήσουμε την ορθοδοξία μας. Ας μην ντρέπονται οι νεοέλληνες για όλα αυτά που έχουμε και είμαστε. Αν, κυρία μου, χάσουμε ένα από αυτά τα δώρα που έχουμε, τότε κινδυνεύουμε να χάσουμε και την πατρίδα μας και την ψυχή μας. Θα το θέλαμε? Εμείς αποφασίζουμε. Αυτό, κυρία μου, είναι το πολιτικό θέατρο για σήμερα. Και είναι τόσο θέατρο που έχει καταντήσει αηδία.
Σκάει, κυρίες και κύριοι, πολιτικών θέατρων. Στο μικρόφωνο Γιώργος Κανής, επιμέλεια παρουσίαση. Βασιλιάς παραμυθάς που μίλουσε διαρκώς να κοιμάται ο λαός. Σε μια χώρα σαν χωριό μια φορά και έναν καιρό, μια φορά και έναν καιρό, τον κακό του τον καιρό. Μη μιλάς κι ο βασιλιάς χορεύει αν δεν του μιλάς. Η σιωπή είναι χρυσός όταν σωπαίνει ο λαός. Ήρθε κάποια μέρα που κάποιος που ήταν Αλεπού έκλεισε κρυφά κρυφά και τα δυο του τα αυτιά ξύπνιος έμεινε κενά. Είδε ποιος καλοπερνά, έμαθε γιατί και πώς η σιωπή είναι χρυσός. Μη μιλάς κι ο βασιλιάς χορεύει αν δεν του μιλάς. Η σιωπή είναι χρυσός όταν σωπαίνει ο λαός. Μη μιλάς κι ο βασιλιάς χορεύει αν δεν του μιλάς. Η σιωπή είναι χρυσός όταν σωπαίνει ο λαός. Αυτό, κυρία μου, είναι το πολιτικό θέατρο. Αυτό που συμβαίνει σήμερα στον κόσμο δεν είναι ένα ευχάριστο πλεόνασμα δημιουργικών δυνάμεων, κυρία μου, αλλά μια βαθιά δυστυχία της ανθρωπότητας και ένα αίσθημα απελπισίας. Η Ελλάδα ζει μια μεγάλη απελπισία. Η Ελλάδα ζει, κυρία μου, δεν θέλω να το πω, μα θα το πω, ζει έναν πόλεμο, έναν ανελαίητο οικονομικό πόλεμο. Αυτό το τραγούδι, κυρία μου, το αφιερώνω στους ποτές. Ποιος είδε κράτος λίγωστό σ' όλη τη γη μονάχα. Αυτό το τραγούδι, γιατί δεν ακούστε, το αφιερώνω σε όλο το μας. Εξοδεύει και 50 να μαζεύει, να τρέφει όλους τους αργούς, να έχει 7 πρωθυπουργούς, ταμείο δίχως χρήματα και δόξεις τόσα μνήματα.
να έχει κλητήρες για φρουρά και να σε κλέβουν φανερά, κι ενώ αυτοί σε κλέβουνε το κλέφτη να γυρεύουνε. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Όλα σ' αυτή τη γη μας καρευτήκαν, ονείρατα, ελπίδες και σκοποί. Οι μούρες μας μουτσούνες εγινήκαν, δεν ξέρουμε τι λέγεται ντροπή. Σπαθή αντίληψη, μυαλό ξεφτέρι, κάτι μισόμαθε κι όλα τα ξέρει. Κι από προσπάπου κι από παππού, συγχρόνως μπούφος κι αλεπού. Θέλει ακόμα κι αυτό είναι ωραίο, να παριστάνει τον Ευρωπαίο, στα δυο φορώντας τα πόδια που έχει, στον αλουστρίνι, στα λοτσαρούχι. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Σουλούπι μπόι, μικρομεσαίο, ύφος του γόη ψευτό μοιραίο, λίγο κατσούφης, λίγο γκρινιάρης, λίγο μαγκούφης, λίγο μουρδάρης, και ψωμοτήρι και για καφέ. Το δε βαριέσαι κι όχ αδερφέ, ο σαν πολίτης κυφτός ραγιάς, σαν πιάσει πόστο δερβέναγας. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Δυστυχία σου Ελλάς, με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρών χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα. Αποκαλύφθηκαν, κυρία μου, σε όλο τους το μεγαλείο οι πρώτες αλήθειες που ήταν κρυμμένες κάτω από τα πέπλα του πολιτισμού. Η πίστη στον άνθρωπο που υπήρχε κλονίστηκε ολοκληρωτικά. Όσο για την πίστη στο Θεό αμφισβητήθηκε νωρίτερα,
και η πτώχευση της μιας ακολουθήθηκε από το χάσιμο της άλλης. Κατέρευσε ο ανθρωπιστικός μύθος και στη θέση του ανοίχτηκε μία Άβυσσος. L'un près de l'autre se tiennent les amants qui se sont retrouvés pour cheminer côte à côte, retrouvés dans la mort, puisque la vie n'a pas su les comprendre. Retrouvés dans l'amour, la haine n'ayant pas pu les atteindre. Les feuilles tombent sur leur lit de noces. Que la terre soit douce aux amants de terre, enfin réunis dans l'ombre. L'un près de l'autre, ils dorment maintenant. Ils dorment délivrés de l'appréhension de l'aube, se tenant par la main dans l'immobilité de la prière, renouant le serment dans la tranquille éternité des pierres. La nuit leur ouvre ses portes pour entrer dans l'ordre. Leur étreinte demeure à jamais suspendue. Ainsi